Mother Ballers. Καλησπέρα σε όλους, είμαστε οι Mother Ballers. Είναι μια ακόμα εκπομπή Κουβά στο 90. Η πρώτη εκπομπή μπορώ να πω ότι στέφθηκε με μεγάλη επιτυχία. Όποιος άκουσε τον Παύλο πρέπει να έβγαλε 1.000.000, χαλαρά. Ήταν δηλαδή ο μεγάλος νικητής, για όσους δεν κατάλαβαν. Μόνο ο Παύλος δεν άκουσε τον Παύλο. Ήταν πολύ ενδιαφέρον η εβδομάδα που μας πέρασε. Σήμερα θα μιλήσουμε για Euro και για Copa America. Ένα αγώνα από το Copa America, 3 από το Euro. Γιώργο, πάμε σε σένα κατευθείαν και πες μας τη βαθμολογία. Πάμε στις βαθμολογίες. Πρώτος και καλύτερος που λέμε ο Παύλος με 18 βαθμούς συνολικά. Ειδικά στον αγώνα Βραζιλία-Εκουαδόρ ή Βραζιλία-Σημερινό, όπως προτιμάτε να πείτε τη χώρα, πήρε και τους 10 βαθμούς. Δηλαδή ήρθε 0-0 αγώνας. Ο Παύλος είχε πει ακριβώς σκορ 0-0, χ στο σημείο και άντερ. Οπότε τα πήρε όλα. Οπότε 18 βαθμοί ο Παύλος, 11 ο Τσίλι, δεύτερος και μετά στην τρίτη θέση εγώ μαζί με τον Ηλία με 5 βαθμούς. Όπου μιλάμε. Γιώργο, ξεφύγαμε φίλε. Αναλευθερία. Πήγαμε πολύ μπροστά εμείς φίλε. Λοιπόν, για πες μας ρε Τσίλι. Λοιπόν, σήμερα έχουμε αγώνες από Copa America και Euro. Έχουμε ένα αγώνα από Copa America και έχουμε και από Euro, όπως και την πρεμιέρα, θα γίνει τη Παρασκευή στις 10 η ώρα, Γαλλία-Ρουμανία. Άλλους δύο αγώνες από Euro, Αλβανία-Ελβετία και Αγγλία-Ρωσία. Ωραία πουτάκια, πιστεύω. Και από Copa America, Κολομβία-Κοσταρίκα, το πιο ενδιαφέρον μάτς που βρήκαμε. Πιστεύω θα πέσει πολύ στοίχημα εκεί πέρα και πολλά πέτ. Αυτοί οι 4 αγώνες για αυτή την εκπομπή. Ποιος ξεκινάει? Λοιπόν, ποιος θα τον μοιρώσει? Παύλο, θες να ξεκινήσεις εσύ? Ας ξεκινήσω εγώ. Και αυτός ωραία, πάμε. Λοιπόν. Γαλλία-Ρουμανία. Γαλλία-Ρουμανία. Ξέρουμε τον όμιλο της Γαλλίας. Τον όμιλο της Γαλλίας. Ναι. Γαλλία, Ρουμανία, Αλβανία, Ελβετία. Ναι. Α, ωραία. 1-0. 1-0. Ωραία, ναι. Το λέω. Okay. Και extra bet. Ναι. Extra bet. Χ ημίχρονο. Ενδιαφέρον μπορώ να πω εγώ. Λοιπόν, Γιώργο, ρίχτω. 2-0 η Γαλλία και άσο ημίχρονο. Ωραία. Σοβαρός. Πολύ. Και εγώ τα ήθελα να πω τώρα. 0-0. 2-0. Α, 2-0 είπες. 0-0 άκουσα. 0-0 και άσο ημίχρονο δεν γίνεται. Ναι. Λοιπόν, Τσίλι. 2-0 και εγώ για την Γαλλία. Εντάξει, πρεμιέρα είναι, θα πει δυνατά και ημίχρονο άσο και εγώ, αυτό θα έλεγα. Το έχω και πάλι γραμμένο, κι ας μη φαίνεται. Πάλι, ναι. Λοιπόν, εγώ με τη σειρά μου θα πω 2-1 η Γαλλία και ο πρώτος σκόρερ Ζιρού. Ωραίο. Πάμε στο δεύτερο παιχνίδι, το οποίο είναι Τσίλι. Το δεύτερο παιχνιδάκι θα είναι Αλβανία-Ελβετία. Ωραία. Βρίσκω πολύ ενδιαφέρον. Είναι. Είναι και η Ελβετία να έχει καλή ομάδα. Έχει πολύ καλή ψυχική γραμμή. Και η Αλβανία είναι πρωτάρα με θέληση, με όλα αυτά. Θα είναι δυνατό παιχνίδι, πιστεύω. Ωραία, λοιπόν. Ποιος θα πει πρώτος σκορ? Γιώργο, πάμε εσύ πρώτος. Ξεκίνα. Ρίχτω. Αλβανία-Ελβετία 1-1. 1-1 και
Πρώτο σκόρερ Σακίρι. Σακίρι. Ενδιαφέρον. Ρίσκο. Να πάρω την πρωτοβουλία και να πω εγώ τώρα σκορ. Γιώργο, το ίδιο σκεφτόμαστε, ρε. Ναι, ρε παιδί μου, όλο τελευταίο στην τελευταία. Λοιπόν, Αλβανία-Ελβετία 0-2 και πρώτος σκόρερ Τζεμαλί. Παύλο, ρίχτω. Ωραία. 1-1 κι εγώ. Ξέρουμε κανέναν Αλβανό παίχτη επιθετικό? Περίμενε. Ας σου πω αμέσως. Και το βασικό της επιθετικό. Ο Μπερίσα. Ο Μπερίσα είναι στην ομάδα, ναι. Είναι ο Κάτσε. Βασικό επιθετικό. Ο Μπερίσα Βασικό είναι. επιθετικό. Και ο Σακίρι δεν είναι Αλβανό. Ο Σικαλέση. Ο Σικαλέση. Μπερίσα έχει παίξει βασικός. Ρε φίλε τώρα. Εντάξει, θες και τα Κάτσε. Μα τα κοίταγες πριν, Παύλο, έλα. Κάτσε. διαβασμένο. Ο Μπερίσα και βασικός να παίζει δεν νομίζω να σκοράρει. Πρώτο σκόρερο, κάτσε, πάμε. Πάμε παρακάτω. Εντάξει. Πάμε. Τσιλί. Πάμε. Τι είπε, ποιος? Ο Κάτσε. Εντάξει, ναι. Θα παίξει και βασικός. Θα ανέβω στην πρωτιά στην επόμενη εκπομπή. Λοιπόν, Αλβανία-Ελβετία 1-2 και ημίχρονο διπλό. Ενδιαφέρον. Ωραίο. Πάμε λοιπόν, τρίτο παιχνίδι. Εμένα και το Τσίλι μας ενδιαφέρει πάρα πολύ, μπορώ να πω. Αγγλία-Ρωσία, ματσάρα. Να πούμε ότι οι Έλληνες υποστηρικτές αγγλικού ποδοσφαίρου έχουν εκδήλωση, συγκεκριμένα για το παιχνίδι στη Θεσσαλονίκη. Το Ντάβλιν. Ναι. Την ώρα που ξεκινάει το παιχνίδι, στις 10 δηλαδή, θα βρίσκονται εκεί admin της σελίδας για να υποδεχτούν όποιον θέλει να πάει να δει το παιχνίδι μαζί τους. Κάντε ένα κόπο να πάτε, θα είναι ωραίο όσοι είναι στη Θεσσαλονίκη. Θα είναι ωραία η όλη φάση. Το έχουμε κάνει και εδώ στην Αθήνα, τράβηξε κόσμο. Πιστεύουμε ότι βοηθάει και εσάς και εμάς. Ερχόμαστε πιο κοντά στον κόσμο. Προσπαθούμε να κάνουμε τέτοιες εκδηλώσεις. Μπορεί να το επιβεβαιώσει αυτό και ο Τσίλι. Αλλά πάμε στα διατάφτα λοιπόν. Αγγλία-Ρωσία. Τσίλι, ξεκίνα το. Εγώ θα πω 1-0. Ναι. Και πρώτο σκόρ και μοναδικό, τον Άλλη. Άλλη. Τέλε Άλλη, ο οποίος θα είναι η αποκάλυψη του τουρνουά. Εγώ πιστεύω θα είναι από τους καλύτερους παίκτες του τουρνουά. Κάνεις μεγάλες δηλώσεις. Περίμενε, έχουμε και debatable. Έχουμε και debatable. Λοιπόν, Παύλο. Ας πει κάποιος άλλος. Λάθη και ο Παύλος. Γιώργο. Θα πω 1-0 η Αγγλία. Πρωτοτυπίτες οι δύο. Και no goal. Και no goal. Λοιπόν, εγώ θα πω... θα πεις... Όχι, πήρες την πρωτοβουλία να πεις, αγόρι. Τώρα που το έχω, Τώρα θα πεις. 2-1 η Αγγλία. Ναι. Και τι έχουμε... άσο ημίχρονο. Και εγώ αυτό το έχω σημειωμένο εδώ της Ελίσσα και σαν έχω γίνει τώρα. Το έχω γράψει. Εδώ για να μην λέτε. Αυτό δεν φαίνεται. Μπορεί να πάρει. Φαίνεται. Ημίχρονο 2-1. Ημίχρονο άσο. Λοιπόν, και για πάμε Τσίλι, ποιο είναι το τελευταίο παιχνίδι? Αυτό παιχνιδάκι από Λατινική Αμερική, Κολομβία, Κοσταρίκα. Ναι. Πιστεύω ωραίο ματσάκι. Θα είναι. Το οποίο είναι ξημερώματα Κυριακή στις 4, έτσι. Πάλι ξημερώματα, δεν πρόκειται να δούμε μάτς φέτος. Τι να κάνουμε. Και έχουν μπει και ωραία γκολ, ρε γάμο. Λοιπόν, ποιος ξεκινάει? Ξεκινάω εγώ. Νάτος. Άντρας. Να πω και μια φορά. Λοιπόν, Κολομβία, Κοσταρίκα 3-1. 3-1. Πρώτο σκόρερ Ροντρίγκες. Νάτος. Λοιπόν, λέω εγώ τώρα. Κολομβία, Κοσταρίκα 1-0. Και ημίχρονο άσο. Γιώργο. Κολομβία, Κοσταρίκα 2-0 με πρώτο σκόρερ Χάμες Ροντρίγκες.
Να το τον τρίχη. Για πάμε και στο τελευταίο της παρέας. Κολομβία, Κοσταρίκα 0-0 με χ ημίχρονο. Γιατί τον κόβω πάλι να το κερδίζει αυτός? Αφού έχει περάσει η Κολομβία, ρε παιδιά. Και τι κακό είναι. Ας πούμε, εντάξει, δεν μας νοιάζει να κερδίσουμε παιχνίδι. Λοιπόν, Ωραία, παιδιά. Θα ήτανε. αυτά ήταν και για σήμερα. Περιμένουμε καλό κουβά. Το κουβά, ναι. Εντάξει, τώρα είναι πολύ σχετικό αυτό, Τσιλί. Άμα ακούγανε τον Παύλο, τα είχαν βγάλει. Θα είχαν βγάλει πολλά χρήματα. Αν θα παίζανε και ακριβές σκορ και όλα όσα είπε ο Παύλος πριν. Άρα, ναι, ακούτε μόνο τον Παύλο. Τους άλλους μην τους ακούτε. Τώρα να χάσετε δεν λεφτά. ξέρεις, δεν ξέρεις, μπορεί να είναι κάποιος άλλος. Έχεις πολύ αυτοπεποίθηση, αγορίνα μου. Αυτοί ήμασταν. Κάντε ένα like, αν σας άρεσε η εκπομπούλα, να Ένα φανούμε. subscribe στη σελίδα μας. Καμιά Είμαστε κοινωνία, κάτι τέτοιο και αυτά. Μέχρι την επόμενη φορά. Γεια σας. Bye. Γεια σας.